Χριστίνα, θέλω καταρχάς να μας πεις τι είναι το MMA. Ωραία. MMA είναι μεικτές πολεμικές τέχνες. Είναι αγγλική λέξη και αυτό έχει μέσα κυρίως πάλι και kickboxing κατά βάση. Δηλαδή είναι όρθια μάχη και στο έδαφος. Πρέπει δηλαδή να είσαι γνώστης πολλών πολεμικών τεχνών. Ναι, μπορεί να ξεκινήσει οποιοδήποτε που κάνει πολεμική τέχνη και πρέπει να κάνει μια ιδιαίτερη προετοιμασία, ας πούμε, για να προετοιμαστεί κατάλληλα για το κλουβί, για να ξέρει πώς να αντιδράσει και στο έδαφος και στην όρθια μάχη. Γιατί γίνονται αγώνες σε κλουβί? Για να μην μπορείς να φύγεις. Όχι. Αυτό είναι τρομακτικό, πρέπει να σου πω. Ναι, είναι λίγο, αλλά κυρίως γίνονται γιατί στο ring δεν έχεις, ας πούμε, την άνεση, ας πούμε, να κολλήσεις πάνω στο δίχτυ, που φεύγεις, ας πούμε, που κυλιάσαι κάτω, μπορεί να φύγεις, ενώ δεν έχεις περιθώρια. Να φύγεις εκτός αγωνιστικού. Ναι, είναι ανοιχτό το ring. Το κλουβί είναι κατάλληλα σχεδιασμένο ώστε να μην μπορείς να πας πουθενά, άμα θες να φύγεις. Θα σου έλεγα να μπούμε, αλλά τώρα με αυτά που μου λες φοβάμαι. Δεν έχει λόγο. Πολύ άνετα, αλλά πιστεύω ότι η Χριστίνα θα με κάνει να νιώσω άνετα. Εννοείται αυτό. Χριστίνα, πώς ξεκίνησες να κάνεις αυτό το άτομο? Ξεκίνησα για γυμναστική, γιατί όπως είναι φανερό, πλέον έχει αρχίσει να εξελίσσεται αυτό το άθλημα. Και ξεκίνησα για το σώμα μου, για να το φτιάξω. Ας πούμε, ήθελα να γυμναστώ και πάω στη σχολή και μου λένε ότι ξέρεις τι, το έχεις, ακολούθησε το, είσαι ταλέντο και αυτά, και το ακολούθησα και μου βγήκε σε καλό. Πόσα χρόνια δηλαδή ασχολείσαι? 2 χρόνια κάνω. Α, μόλις 2 χρόνια, ναι. Και από ό,τι γνωρίζω δεν έχεις χάσει ακόμα. Έχω μία ζώνη επίσης, τώρα μόλις την είχα πάρει πριν από λίγο καιρό σε μία διοργάνωση και τώρα παίζω για τη δεύτερη μου ζώνη στο GFC. Πας λοιπόν στους γονείς σου και τους λες: μαμά, αποφάσισα να ασχοληθώ με το MMA. Ναι, έτσι ακριβώς. Πώς σας έδρασαν? Καταρχάς ρώτησαν τι είναι το MMA σήμερα. Ναι, τους το είπα ότι θέλω, ας πούμε, να ξεκινήσω ένα άθλημα πολεμικό για θέμα γυμναστικής. Όταν είδαν ότι άρχισα να λείπω από το σπίτι πολλές ώρες, να εξαφανίζομαι σιγά σιγά, να μην με βλέπουν καθόλου, άρχισαν να καταλαβαίνουν ότι έχω αφοσιωθεί πλήρως σε αυτό το πράγμα. Και επειδή έτυχε να τελειώσω και μικροβιολογία, τα παράτησα, ας πούμε, με αυτό και ασχολήθηκα εντελώς με το άθλημα, γιατί αυτό είναι που αγαπάω. Αφοσιώθηκες απολύτως δηλαδή? Ναι, κανονικότατα. Επαγγελματικά σκοπεύω να όσο πάει με το τραβήξι. Δηλαδή πρέπει να δεις πώς είναι με πόντους, είναι με τέτοια, κερδίζει αυτός που θα τον άλλον τον στείλει. Ναι, είναι αυτός που θα φύγει με νοκάουτ, δηλαδή που θα βγει εκτός παιχνιδιού, που θα το σταματήσει ο διαιτητής, ας πούμε, γιατί θεωρεί ότι δεν είναι σε θέση να συνεχίσει. Με υποταγή, ας πούμε, να παραδοθεί όλο στην ώρα του αγώνα, να κάνει tap, να χτυπήσει το χέρι του δηλαδή. Κάποιο σκίσιμο πολύ βαθύ που δεν θα προκαλέσει πολύ αιμορραγία και δεν θα μπορέσει να συνεχιστεί ο αγώνας. Μέχρι τελικής πτώσης δηλαδή. Εννοείται. Εσύ που είσαι και μια πολύ όμορφη κοπέλα, δεν αγχώνεσαι, ξέρω εγώ, μήπως το πίσω και μήπως... Μου την έχουν κάνει πολλές φορές αυτή την ερώτηση. Είναι βασικά η πρώτη ερώτηση που μου κάνουν, η μύτη σου και το αγώνι σου. Ναι, όντα είναι. Θεωρώ ότι παντού μπορείς να το πάθεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν είναι συγκεκριμένο μόνο στο MMA. Δηλαδή και στον δρόμο να προχωρήσεις μπορείς να πάθεις κάποιο σκηνικό. Βέβαια το προκαλείς. Ναι. Εννοείται αυτό. Αλλά δεν το σκέφτομαι, δεν με απασχολεί καθόλου. Δηλαδή έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, να σα πω την αλήθεια. Έχεις φοβηθεί ποτέ? Την ώρα του αγώνα. Την ώρα του αγώνα, ναι. Όχι, ποτέ. Γιατί μπαίνω μέσα. Βασικά μπαίνω μέσα και το κάνω επειδή για την εμπειρία μου αρέσει μόνο που μπαίνω μέσα. Δεν με ενδιαφέρει τι θα γίνει. Άμα θα φάω κάποιο χτύπημα, θα δώσω, θα φάω. Θα υπάρχουν σίγουρα άσχημες στιγμές, αλλά ζω για τη στιγμή που θα μπω μέσα στο κλουβί και θα νιώσω ότι είμαι στο έδαφος μου. Το λατρεύω αυτό το πράγμα. Συνήθως το κλουβί έναν άνθρωπο τον εγκλωβίζει. Εσένα σε απελευθερώνει. Ναι, με απελευθερώνει, γιατί εδώ μέσα είναι το μόνο μέρος που μπορείς να δείξεις τον εαυτό σου όπως θέλεις εσύ. Γιατί έξω δεν είμαι το ίδιο χαρακτήρα και να το κάνω. Εντάξει, είμαι πολύ. Αλήθεια τώρα, έξω έχει τύχει ποτέ κάποιος να σε εκνευρίσει πολύ και να...
Όχι. Θες να το χτυπήσεις. Όχι, δεν μου έχει τύχει ποτέ. Ούτε με έχουν απειλήσει ή να έρθουν να μου κάνουν κάτι κακό. Αλλά γενικά δεν έχω μπει ποτέ στη δικασία να χρησιμοποιήσω, ας πούμε, αυτά που έχω μάθει από τη σχολή κάπου έξω. Και δεν ελπίζω να μην χρειαστεί και ποτέ. Γιατί δεν είναι ανάγκη. Το κάνω αυτό που θέλω, που αγαπάω μέσα στο κλουβί. Δεν είναι ανάγκη να το κάνω έξω. Σε φοβούνται γενικά. Δηλαδή οι άντρες που σε αναστρέφεις, ας πούμε, σε αντιμετωπίζουν κάπως διαφορετικά. Οι άντρες συγκεκριμένα δεν μου έχουν δείξει κάποιο. Στην αρχή δείχνουν έτσι μια ανασφάλεια. Φυσιολογικό είναι, γιατί δεν είναι προχωρημένο στην Ελλάδα αυτό το άθλημα, ειδικά για γυναίκα. Αλλά το ξεπερνάνε στην πορεία, εντάξει. Και τους αρέσει κιόλας. Τους αρέσει, δηλαδή τους αρέσει το θέμα ότι αισθάνονται, ας πούμε, η κοπέλα κάνει. Τους φαίνεται κάτι εντυπωσιακό, κάτι που δεν το έχουν ξαναδεί όταν το βλέπουν στην πορεία αυτό το πράγμα. Οπότε λοιπόν, επόμενος αγώνας, Χριστίνα, είναι στις 15 Νοεμβρίου στο GFC, στο Φάλιρο, στο γήπεδο Taekwondo. Μην το χάσετε, θα είναι πάρα πολύ ωραία εμπειρία.